Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η ακτινοβολία που εκπέμπεται από τα κινητά τηλέφωνα, τα Wi-Fi και άλλες ασύρματες συσκευές είναι πιθανώς καρκινογόνα για τον άνθρωπο. Ο πιθανός αυτός κίνδυνος είναι ακόμα μεγαλύτερος για το έμβριο, αφού αυτό αναπτύσσεται καθημερινά και είναι ιδιαίτερα ευάλωτο. Μία νέα ζωή μεγαλώνει μέσα μου και έχω ευθύνη να την προστατέψω. Έχω ευθύνη να διασφαλίσω ότι το παιδί μου θα αναπτυχθεί σωστά και θα γεννηθεί υγιές. Λαμβάνω σοβαρά υπόψη τις συστάσεις των ειδικών και με απλά και αποτελεσματικά μέτρα προστατεύω το παιδί μου από τους πιθανούς κινδύνους. Περιορίζω σημαντικά την χρήση του κινητού τηλεφώνου και έχω απενεργοποιημένες τις προσβάσεις στο διαδίκτυο. Όταν χρειαστεί να το χρησιμοποιήσω, το τοποθετώ πάντα μακριά από την κοιλιά μου. Χρησιμοποιώ ενσύρματη σύνδεση στον υπολογιστή μου για να έχω ασφαλή πρόσβαση στο διαδίκτυο. Αποφεύγω την παθητική έκθεση κρατώντας αποστάσεις από αυτούς που χρησιμοποιούν κινητό τηλέφωνο ή άλλες ασύρματες συσκευές. Στο σπίτι ενεργοποιώ τις ασύρματες συνδέσεις μόνο όταν είναι ανάγκη και τις κρατώ πάντα κλειστές κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η ζωή και το μέλλον του είναι στα δικά σου χέρια. Έχεις ευθύνη και μπορείς να το προστατεύσεις.